Αν σας στείλουμε 3 ερωτήσεις. Καλό. Ναι. Η κυρία Δέσπο. Κυρία Δέσπο. Ναι. Μήπως είχετε καμιά ταβέρνα? Ταβέρνα. Ταβέρνα, ναι. Lounge bar. Lounge bar. Ναι. Δηλαδή τι είναι τούτο? Δηλαδή τι είναι τούτο? Γιατί δεν ξέρεις? Τι είναι τούτο lounge bar? Να είσαι επιστοδρομικός. Όχι, αλλά δεν ξέρω τα πράγματα. Υποδρομικός που είναι. Ναι, πάλι στα τι είναι το lounge bar? Ποιος μιλάνε, χάλε εσύ? Ναι, Δέσπο μου, τι κάνεις? Όχι, ο Πάτρικ είμαι. Τι κάνεις, καιρό να σε δούμε. Μα είναι πιες ακόμα λάρνικα. Όχι, είμαι εδώ, σπίτι με γυναίκα μου και καθόμαστε. Μάνταρα Να πάμε να κομπιώ ύστερα, να πάμε. Επειδή ξέρει κάτι δουλειά και κόψαμε μέσα τώρα τελευταία και δεν ευκαινούμε. Εσύ καλά η οικογένεια να μου γίνεται? αύριο τώρα να είστε. Τώρα να δούμε, βασικά κατά το πρωί να lo πώς, ξεκινήσουμε να κόβει ώρα. Να μην έχουμε κίνηση. Το πρωί. Να έρθεις λίγο ώρα από τη Λαρνάκα. Να έρθουμε, να έρθουμε. Ο Νίκος θέλει και παρέα που κάνει τη στούβλα. Μα να καμιζούλα ο Μεράκλης, καλό. Κατάλαβες, ο Μερακλής θέλει και παρέα. Καλό. Καλός. Μα μπορεί να έρθουν και αμέσως πίσω σας, ναι. Ναι. Καλά Δέσπος, σου χαιρετήματα. Εντάξει. Σε μια μπιπούα. Γεια σου πουτάνα. Αν σας στείλουμε 3 ερωτήσεις. Καλό. Ναι, η κυρία Δέσπο. Κυρία Δέσπο, Ναι. μήπως είχετε καμιά ταβέρνα?